Έχω εδώ πέρα έναν εγκέφαλο από Bosch, τον EDC 17 σε 60, από τα Citroën Peugeot 1600 κυβικά πετρέλαιο. Θα διαβάσουμε τώρα τους χάρτες που είναι οι χάρτες με τα χαρακτηριστικά λειτουργίας του αυτοκινήτου. Το αυτοκίνητο ακινητοποιήθηκε στο δρόμο εντελώς. Το AdBlue το μπλοκάρισε και δεν παίρνει μπρος το αυτοκίνητο τώρα. Θα τον έχω τον εγκέφαλο έξω βγαλμένο αφού ακινητοποιήθηκε, τον εγκέφαλο του κινητήρα. Συνδεδεμένος εδώ πέρα στον πάγκο με σταθερή στα 13 V και διαβάζουμε όλες τους χάρτες για να ξεμπλοκάρει ο εγκέφαλος και να πάρει μπρος αφού το μπλοκάριζε η λειτουργία του AdBlue. Διαβάζουμε εδώ πέρα τα χαρακτηριστικά λειτουργία στα οποία μπορεί να γίνει το αυτοκίνητο και στάδιο 1 οποιαδήποτε στιγμή αναβάθμιση υποδύναμης. Είναι εδώ πέρα όλα μέσα τα χαρακτηριστικά λειτουργία του κινητήρα σε αυτό το αρχείο που θα διαβάσουμε με τους χάρτες. Εδώ πέρα είναι ο εγκεφάλος μας συνδεδεμένος στον πάγκο που το διαβάζουμε. Θα αποθηκεύσουμε ένα αρχείο, θα το κάνουμε backup το εργοστασιακό αρχείο 4 MB. Θα κάνουμε τις κατάλληλες αλλαγές, τροποποιήσεις για να λειτουργεί καλύτερα και να μην ακινητοποιηθεί ξανά στο δρόμο το αυτοκίνητο στα καλά καθούμενα. Δεν θα εμφανίζει μηνύματα στο καντράν που να αφορούν για AdBlue και ουρία. Είναι το 1600 κυβικά πετρέλαιο με ημάδα χωνισμού, το συγκεκριμένο, που συναντάμε σε όλη την γάμα Citroën Peugeot. Διαβάζουμε αρκετά γρήγορα το αρχείο, έχουμε φτάσει περίπου στο 54%. Θέλουμε λίγο χρόνο ακόμη για να ολοκληρωθεί η διαδικασία. Θα γίνουν κατάλληλες τοποποιήσεις και checksum, επαληθεύσεις με το WinOLED ώστε να έχουμε μια πολύ καλή λειτουργία του κινητήρα. Βλέπουμε έχει μέσα ο κεντρικός επεξεργαστής, είναι ο TC1793. Είναι η νέα γενιά επεξεργαστών που φοράνε αυτοί οι εγκέφαλοι EDC17 για να έχουν αμεσότερη απόκριση, καλύτερα χαρακτηριστικά λειτουργίας και ανταπεξέρχονται πιο εύκολα για να υπερκαλύψουν τις προδιαγραφές Euro 6. Είναι όντως πολύ καλή εγκέφαλη αυτή της Bosch, εξαιρετική εγκέφαλη, αμεσότητα, διορθώσεις, πάρα πολύ εγκέφαλη, πολύτιμη αυτή η εγκέφαλη της Bosch στα Euro 6 και Euro 5. Αξιόπιστη εγκέφαλη, πραγματικά. Τους θεωρώ από τους καλύτερους στον ανταγωνισμό, την Bosch, στους εγκεφάλους, προμηθευτή. Ολοκληρώθηκε η διαδικασία τώρα εδώ πέρα. Θα κάνουμε backup το αρχείο. Πολύ ωραία. Το αποθηκεύουμε μέσα στο φάκελο. Μας λέει ότι η checksum είναι σωστή, ότι είχαμε ένα ωραίο και καθαρό διάβασμα. 4 MB αρχείο. Πολύ ωραία. Πάμε να το δούμε και από πάνω μέχρι κάτω. Είναι ένα καθαρό αρχείο όπως το βλέπουμε. Πολύ ωραία. Και πάμε να κάνουμε τις κατάλληλες τροποποιήσεις. Εδώ πέρα βλέπουμε τον τροποποιημένο χάρτη, το οποίο θα το γράψουμε ώστε να μην έχουμε προβλήματα πλέον και το αυτοκίνητο να πάρει μπρος, γιατί είναι ακινητοποιημένο οριστικά στην άκρη μέχρι την οριστική αποκατάσταση της μεγάλης βλάβης που έχει. Ωραία. Το αρχείο είναι έτοιμο και πάμε να το γράψουμε τώρα. Έχουμε σταθερά τάση 13 V στο τροφοδοτικό.
Ξεκινάει η διαδικασία να το διαβάσουμε. Το διάβασε τον εγκέφαλο, τα σηριακά του νούμερα, hardware και software number. Πολύ ωραία. Είναι ότι στη 1793, πολύ σωστά. Και θα πάμε να επιλέξουμε το σωστό, το κατάλληλο αρχείο το οποίο έχουν γίνει οι τροποποιήσεις, ώστε να γίνει η εγγραφή και να βάλουμε το σε λίγο μπρος και το αφεκίνο που το δείξουμε που είναι κοινοποιημένο. Ωραία, αφού έχουμε επιλέξει το σωστό αρχείο θα το γράψουμε. Η διαδικασία της εγγραφής θα είναι πολύ πιο γρήγορη πλέον. Πατάμε να ξεκινήσει η διαδικασία της εγγραφής. Σε κάτι από λιγότερα από 2 ώρες μετά θα το γράψει. Θα γίνει πάρα πολύ γρήγορα. Εδώ πέρα, όπως θα δούμε, θα προχωρήσει τόσο γρήγορα, δεν θα πειράξει αρκετά στοιχεία μέχρι το 68% και από το 68% και μετά διορθώνει τις τροποποιήσεις που έχουμε κάνει στους χάρτες. Από το 0 μέχρι το 68% δεν πειράζει τίποτα άλλο μέσα και διορθώνει, μόνο γράφει το συγκεκριμένο από το 68% μέχρι το 100% τα διορθωτικά σημεία που θέλουμε. Γι' αυτό βλέπουμε μας βγάζει μήνυμα skipping 114.000 μέχρι το 1FFFF. Εκεί πέρα είναι στοιχεία τα οποία έχουν προστασία εγγραφής και αν πειραχτούν και πάμε να το γράψουμε τότε θα έχουμε πρόβλημα, μεγάλο πρόβλημα. Οπότε αφού έγιναν οι κατάλληλες διορθώσεις, κοντεύει να ολοκληρωθεί τώρα και η διαδικασία. Θα μας βγάλει τώρα σε λίγο το μήνυμα που είμαστε στο 90%. Ότι η διαδικασία έχει ολοκληρωθεί επιτυχώς τώρα, σε λίγο κοντέψει. Ούτε ένα λεπτό δεν έχουμε ακόμη για να το... Δεν μάθαμε να απομένει ακόμη για να ολοκληρωθεί η διαδικασία εγγραφής. Ωραία, συνεχίζει. Και έγινε η εγγραφή όπως μας γράφει 100%. Πάμε να το βάλουμε στο αυτοκίνητο και να πάρει μπρος. Εδώ είμαστε στο αυτοκίνητο, κάνουμε τον προγραμματισμό, είχε κινητοποιηθεί, τώρα θα πατήσουμε μίζα και θα πάρει μπρος. Αυτό δεν μας αφορά, είναι για βαλβίδες, ότι θέλουν αέρα και θα πατήσουμε μίζα να πάρει μπρος. Και το αυτοκίνητο είναι έτοιμο, πήρε μπρος.